Πολύ καλησπέρα σας. Από το διαβάζω Greek Books σε μια πολύ ιδιαίτερη συνέντευξη για για την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου, το International Children's Book Day, να το πω και σωστά. Έχουμε μαζί μας την τιμή και την απόλυτη χαρά συγγνώμη, έχουμε την απόλυτη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας την Μαρία Δουρίδα Μηταράκη, την ιδρύτρια των εκδόσεων Once Upon a Book, οι οποίες αποτελούν ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο εκδοτικό οίκο, τον οποίο θα συζητήσουμε σήμερα. Καλησπέρα, Μαρία μου. Καλησπέρα, Παυλίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία και είναι η δική μου η τιμή και η χαρά πολύ μεγάλη. Όχι, αλλήμον νομίζω μπορούμε να περάσουμε πολλή ώρα, Μαρία μου, στην αμοιβαία έκφραση εκτίμησης και έτσι, αντίστοιχων συναισθημάτων, γιατί πραγματικά και εγώ το ίδιο νιώθω. Οπότε να πω εδώ πέρα ακριβώς ότι έχουμε τη Μαρία, την Δόκτωρ Μαρία Δουρίδα Μηταράκη, η οποία είναι ένας πολυπράγμων επαγγελματίας και άνθρωπος, συγγραφέας και φυσικά εκδότρια παιδικών βιβλίων. Το διαβάζω Greek Books σε αυτό το πλαίσιο πραγματοποιεί συνεντεύξεις προς στήριξη και περαιτέρω διάδοση ανεξάρτητων οργανισμών, όπως είναι το Once Upon a Book, και επαγγελματιών στον χώρο του βιβλίου, όπως είναι η Δόκτωρ Μαρία, που ακριβώς φέρουν τη δική τους δημιουργική φλόγα και αγάπη γύρω από το βιβλίο, ειδικά κιόλας όταν αυτό έρχεται ενάντια σε κάθε τεχνοκρατική απεσιοδοξία. Και είμαστε εδώ πέρα ακριβώς να συζητήσουμε για τα βιβλία, να συζητήσουμε και κυρίως για τον εκδοτικό, για την ίδρυση αυτού του εκδοτικού με την Δόκτωρ Μαρία Δουρίδα Μηταράκη. Λίγα πράγματα σχετικά για την καλεσμένη μας, εκτός ότι είναι φυσικά η ιδρύτρια του εκδοτικού Once Upon a Book, ο οποίος είναι εκδοτικός παιδικών βιβλίων. Ξεκίνησε αυτό το έργο το 2015, επομένως γιορτάζουμε και 11 χρόνια φέτος το 2026 του εκδοτικού και συγχαρητήρια γι' αυτό προφανώς, Μαρία. Και ποια είναι η ιδιαιτερότητα, θα έλεγα, του Once Upon a Book, τι με κέντρισε και εμένα, δηλαδή, σαν βιβλιοπόλη, και ήθελα να κάνουμε ακριβώς αυτή τη συνέντευξη. Εκτός ότι προφανώς έχει διαλεγμένα παιδικά βιβλία, και ακόμη και δηλαδή, ο αριθμός αντιτύπων είναι περιορισμένος, γιατί ακριβώς ο εκδοτικός εστιάζει στεναρά στην ποιότητα και όχι στην ποσότητα. Αυτά τα βιβλία επίσης είναι βιβλία τα οποία εστιάζουν στην αναγνώριση και αποδοχή συναισθημάτων ως φυσιολογικές αντιδράσεις, και θα θέσω εδώ πέρα επίσης τη λέξη στα αγγλικά physiological, για να συνθέσουμε λίγο το concept. Το υπόβαθρο της Μαρίας, της Δόκτωρ Μαρίας Δουρίδας. Το Μαρία αρκεί, Παυλίνα. Πώς? Το Μαρία αρκεί. Δεν μπορώ, νομίζω ότι δεν αποδίδω πλήρως το background, το βάθος του background. Γιατί ακριβώς υπάρχουν τόσες σπουδές, διδακτορικό στη φυσιολογία, έρευνα πάνω σε φυσιολογικές σωματικές αντιδράσεις στον ανθρώπινο οργανισμό, αλλά και όπως έχεις μοιραστεί και στους μηχανισμούς ανασυγκρότησης, ευεξίας και χαλάρωσης, που είναι εδώ πέρα που έρχονται και τα βιβλία να δέσουν τέλεια. Γιατί ακριβώς και συνάμε με αυτό το επιστημονικό πεδίο, γιατί είσαι woman in STEM, εντάξει, αυτό πρέπει να πούμε εδώ πέρα. Ήρθε να λειτουργήσει συμπληρωματικά και η εκπαιδευτική εμπειρία των σεμιναρίων δημιουργικής γραφής, αλλά και η μητρότητα, όπως έχεις μοιραστεί, τα οποία όλα οδήγησαν πολύ οργανικά, από όσο δηλαδή εγώ καταλαβαίνω, και έχεις εξηγήσει ξανά, στη δημιουργία του εκδοτικού, του Once Upon a Book. Αλλά θέλω φυσικά βέβαια και πάνω σε αυτό να ενημερώσουμε και το κοινό και να αναφέρουμε ότι κάνετε και σεμινάρια γονέων πάνω στην ενημέρωση και παιδεία γύρω από την αναγνώριση και διαχείριση συναισθημάτων. Και έχω ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Να αναφέρουμε επίσης επιγραμματικά ότι ο εκδοτικός αυτή τη στιγμή έχει 5 βιβλία, έτσι, σωστά, 5 βιβλία, τα οποία είναι σε κυκλοφορία, τα οποία μπορείτε να δείτε και στο background της Μαρίας. Με πρώτο και καλύτερο, το όνομά της ήταν Μπουμπού και δεν ήταν συνηθισμένη στη ζέστη, το οποίο έχει την πρώτη έκδοσή του το 2016, συνεπώς χρόνια πολλά στα 10 χρόνια της Μπουμπούς στην κυκλοφορία. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε περήφανοι. Και πολύχρονη και καλόχρονη. Και ελπίζουμε και μέσα από το διαβάζω Greek Books, προφανώς και διαδεδομένη σε όλες τις άκρες του κόσμου. Μακάρι, ευχαριστούμε πολύ. Βεβαίως, θα μιλήσουμε και γι' αυτό προφανώς εννοείται προς το τέλος του βίντεο, αλλά εννοείται disclaimer από τώρα, φυσικά τα βιβλία αυτά θα είναι διαθέσιμα από σήμερα και στο εξής και στο διαβάζω.co.uk. Έχουμε το όνομά του, ήταν Ρόκο και δεν ήταν μια συνηθισμένη βόλτα. Στη συνέχεια εκδόθηκε το Λιλά μαλλιά και σύννεφα ψηλά, το οποίο διαχειρίζεται την απώλεια. Πολύ επιγραμματικά θα το πω, δεν θα αγγίξω κάτι παραπάνω, γιατί μπορούμε να μιλάμε νομίζω για αυτά τα βιβλία ξεχωριστά σε συνεντεύξεις για το καθένα. Το επόμενο ήταν η Εφελίσια και οι Λαμπυρίδες του Βυθού σε πολύ κοντινή έκδοση με το ροζ. Και αυτά είναι τα 5 βιβλία τα οποία έχει ο εκδοτικός. Οπότε, Μαρία μου, αρκετά με την εισαγωγή μου. Ήθελα απλά προφανώς όχι απλά να εισάγω κιόλας, αλλά και να εκφράσω και γιατί ακριβώς για μένα είναι πολύ σημαντικό σαν βιβλιοπωλείο να σε έχουμε εδώ πέρα σήμερα.
Και φυσικά έχω ερωτήσεις, βάσει και των συζητήσεων μας που έχουμε κάνει ήδη offline, αλλά νομίζω κάποια πράγματα αξίζουν κιόλας να σημειωθούν και για το ευρύτερο κοινό. Σε κάποια φάση μου ανέφερες κάτι πάρα πολύ όμορφο, γιατί μιλούσαμε για την εξειδίκευση του εκδοτικού σε παιδικά βιβλία. Ωραία. Οπότε και με αφορμή κιόλας και την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου, μου ανέφερες το εξής: η ψυχή είναι μία. Και οπότε η πολύ απλή και γενική, αλλά και καθόλου απλή ερώτηση, είναι ότι τα βιβλία του εκδοτικού σας είναι μεν παιδικά βιβλία, εντάξει, στην επιφάνεια, εντάξει, on the surface of it, αλλά τελικά ποιο είναι το κοινό σας, δηλαδή τι θα λέγατε σαν εκδοτικός? Παυλίνα, καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη εισαγωγή, τη μακροσκελή εισαγωγή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολλά υποσχόμενη συνεργασία που έχουμε ήδη ξεκινήσει και με τη συνάντησή μας από κοντά στο Λονδίνο, αλλά και με τις μετέπειτα συζητήσεις μας. Όπως είπες, όλα ξεκίνησαν όταν έγινα μητέρα, όταν γέννησα την Ελισάβετ. Και τότε λοιπόν ξεκίνησα να τις λέω ιστορίες με στόχο και διασκεδαστικό αλλά και εκπαιδευτικό. Ας πούμε, η ηρωίδα έκανε αυτό, άρα μήπως να το κάνεις κι εσύ, ή έκανε αυτό, μήπως να μην το κάνεις. Οπότε αποφάσισα να αρχίσω να τις γράφω τις ιστορίες, έτσι, για να μην τις ξεχάσω. Και στη συνέχεια, όπως ανέφερες, έκανα για 2 χρόνια μαθήματα δημιουργικής γραφής, χειροποίητου παιδικού παραμυθιού και τη συγγραφή, την τέχνη, τη δεξιότητα της συγγραφής, στα μαθήματα επιμόρφωσης του Κολεγίου Αθηνών. Και έτσι από αυτή την προσπάθεια και την ενασχόληση και με την πολύ στενή και πολύτιμη καθοδήγηση της αρχισυντάκτριας, της δασκάλας μας, βγήκε το πρώτο βιβλίο, το κόκκινο αυτό που έχω εδώ πίσω. Το όνομα της ήταν Μπουμπού και δεν ήταν συνηθισμένη στη ζέστη. Αυτό το βιβλίο, όπως και όλα τα βιβλία μας, τότε μιλάνε με συμβολισμούς. Μιλάνε για τα βιώματά μου, για βιώματα της οικογένειάς μου, των φίλων μου, όλα αυτά που συζητάμε και μας αγγίζουν. Και γι' αυτό προτείνουμε τα βιβλία σαν αναγνώσματα και ερεθίσματα, θα έλεγα, για όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο για τα παιδιά. Στον εκδοτικό οίκο Once Upon a Book και προσωπικά εμένα με ενδιαφέρει πολύ η συζήτηση γύρω από τα συναισθήματα. Τα συναισθήματα τα οποία πολλές φορές λόγω του κοινωνικού στερεότυπου δεν τα αποδεχόμαστε ή επειδή δεν ξέρουμε πώς να τα διαχειριστούμε δεν τα αποδεχόμαστε και προτιμούμε να μην τα εκφράσουμε και να τα θάψουμε, να τα αγνοήσουμε λίγο. Οπότε το έναυσμά μου για όλη αυτή τη δουλειά που κάνουμε ήταν και είναι η διαχείριση των συναισθημάτων. Τα συναισθήματα προτείνουμε και οι μελέτες το λένε να τα αναγνωρίζουμε, να τα ονοματίζουμε, να τα εκφράζουμε με υγιή τρόπο και έτσι να απελευθερωνόμαστε. Και η ολοκληρωμένη δουλειά πάνω στα συναισθήματα για μας ήρθε με το βιβλίο το 5ο μας και πολύ αγαπητό μας, η Φελίσια και οι Λαμπυρίδες του Βυθού, που είναι αυτό εδώ. Και είναι μια ολοκληρωμένη δουλειά γιατί έχουμε δουλέψει πάρα πολύ με ψυχοπαιδαγωγούς, ψυχολόγους και εκπαιδευτικούς. Έχουμε παράξει και το παράρτημα το οποίο βρίσκεται στο πίσω μέρος του βιβλίου με δραστηριότητες γύρω από αυτή τη δουλειά με τα συναισθήματα. Οπότε, για να πάω πίσω στην ερώτησή σου, εφόσον η ψυχή είναι μία και το σώμα είναι αυτό που αναπτύσσεται, γερνάει και λοιπά και φθήρεται, αυτό που πρεσβεύουμε είναι ότι τα συναισθήματα και η συζήτηση γύρω από τα συναισθήματα αφορά όλους και επίσης αφορά πολύ τους γονείς, ώστε να μπορούν οι γονείς να εκπαιδεύσουν τα παιδιά, τα μωρά, τα παιδιά, τους εφήβους αργότερα κλπ. Ναι, όχι, 100% και νομίζω το συνέδεσες τέλεια, γιατί είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή ότι αυτό το μαγικό δηλαδή, που κάνετε μέσα από τα βιβλία έρχεται στην ουσία να αποδείξει κιόλας το πώς τελικά αυτή η συναισθηματική διαχείριση μας αφορά όλους. Και συνεπώς ακριβώς το βρίσκω πολύ χρήσιμο και πολύ ιδιαίτερο ότι ακριβώς από τους γονείς μπορεί να ξεκινήσει κάτι, γιατί θα ξεκινήσει και πιο. Γιατί και περισσότερη δουλίτσα να γίνει εκεί πέρα. Ακριβώς αυτό το κοινωνικό που ανέφερε στην αρχή και αυτή την άγνοια πάνω στη διαχείριση, ακριβώς τη συναντάμε περισσότερο στους πίκες. Γιατί προφανώς έχει γίνει μεγαλύτερη δουλειά για απόσταση στην ουσία από το συναίσθημα με την αναγνώρισή του. Πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά ανέφερες τη Φελίσια, αλλά αναφέραμε και πιο πριν την Μπουμπού, γιατί ξέρω ότι επειδή ακριβώς ήταν το πρώτο βιβλίο, έχει μια ιδιαίτερη θέση και μια ιδιαίτερη δημιουργική ιστορία στην ουσία στους ώμους του. Οπότε θα ήθελα να μου πεις έτσι μερικά λόγια για το πώς προέκυψε η Μπουμπού. Ξέρω ότι υπάρχει μια χειροποίητη ακουαρέλα κάπου.
Οπότε Ναι, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο και αυτό, γιατί με είχε μαγέψει η διαδικασία την οποία περιέγραφες, πώς πραγματικά προέκυψε η Μπουμπού. Η Μπουμπού είναι μια πολύ εύθραυστη πασχαλίτσα που απεικονίζεται όμως εύθραυστη με την καλή έννοια. Δεν είναι αδύναμη, είναι ευαίσθητη. Απεικονίζεται με τη μορφή ενός ξωτικού. Σας το δείξω τώρα, θα δω πιο κοντά. Οπότε είναι αυτή η Μπουμπού. Αχα, υπέροχη, υπέροχη. Και μου αρέσει Και η πάρα πολύ ιστορία... η οριζόντια Ναι, κατεύθυνση. Ναι. ναι, το προτιμούμε, αλλά έχουν βγάλει και Κάθετα. Ναι. κατακόρυφη, ας πούμε, αυτό. Ναι. Η Μπουμπού λοιπόν είναι μια πασχαλίτσα ευαίσθητη, η οποία βρέθηκε αναπάντεχα, ταξιδεύοντας στη θήκη ενός τσέλου, ενός μουσικού τσελίστα, στην άγνωστη χώρα της Αφρικής, στην Ήπειρο της Αφρικής. Εκεί λοιπόν φοβήθηκε, ένιωσε άβολα, ήταν έξω από τα νερά της, σε ένα μέρος με αντίξωες συνθήκες, ζέστη πολύ, έτσι, για την πασχαλίτσα. Και αυτό που εξιστορούμε είναι ότι τα κατάφερε η πασχαλίτσα και όχι μόνο κατάφερε να επιβιώσει, αλλά μπόρεσε και έκανε φίλους, γεύτηκε τις τοπικές νοστιμιές, είδε αγώνες με τις αντιλόπες, άρα έγινε και μέρος του τόπου αυτού του ξένου στην αρχή και μπόρεσε να περάσει και καλά. Οπότε μιλάμε για την ιστορία της επιβίωσης, άγνωστες συνθήκες, της αλλαγής, και έτσι αυτό ήταν το ξεκίνημα για την πορεία μας. Στη συνέχεια ήρθε το κόκκινο ελάφι, ο Ρόκο. Σε αυτό το βιβλίο εξιστορούμε, είναι αυτό εδώ πάνω. Σε αυτό το βιβλίο εξιστορούμε την πορεία του κόκκινου ελαφιού προς την ενηλικίωση και την ορίμανση, με όλα τα εμπόδια, τα milestones, τις αναποδιές, όλα τα συναισθήματα του φόβου για την αλλαγή, για την πορεία προς την ορίμανση. Στη συνέχεια αποφασίσαμε να καταπιαστούμε με το θέμα του αποχωρισμού και της απώλειας, όπως είπες, με τα λιλά μαλλιά και σύννεφα ψηλά, το οποίο απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες και σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής, γιατί αποχωρισμός μπορεί να είναι η πρώτη μέρα στο βρεφονιπιακό σταθμό, μπορεί να είναι η μετάβαση προς την ανεξαρτησία σε σχέση με τη χρήση της τουαλέτας του μικρού, της μικρής. Μπορεί να είναι όμως και κάτι πιο βαρύ, όπως αποχωρισμός προσώπου κλπ. Οπότε είναι ένα πολύ ρομαντικό, ευαίσθητο βιβλίο που θίγει με πολύ κομψό όμως και ήπιο τρόπο το θέμα του αποχωρισμού και της απώλειας. Και στη συνέχεια η Φελίσια και το Ροζ. Το Ροζ είναι ένα μινιμαλικαστικό βιβλίο που απευθύνεται σε όλους. Θα σας το δείξω τώρα. Το έχουμε λανσάρει για ενήλικες, αλλά έχει αγαπηθεί πολύ από τα παιδιά. Σε σχέση λοιπόν με να το το διαβάσω, by χειροποίητο. the way, έτσι το ξέρω ότι το περιμένω και ανυπομονώ. Ναι, Γιατί με το που σου είπα 5 πράγματα μου λες θα σου στείλω το Ροζ. Και Ροζ. αγάπησα, ήσουν ο βιβλιογιατρός σε εκείνη τη φάση. Το Ροζ, και περιμένω εντυπώσεις να μου πεις όταν το λάβεις με το καλό. Τα βιβλία αυτά λοιπόν, εννοείται ότι δουλεύουμε με επαγγελματίες εικονογράφους και όλο το team είναι επαγγελματίες στον χώρο τους. Το ξεκίνημα όμως είναι με ένα χειροποίητο τρόπο καταγραφής και απεικόνησης. Για παράδειγμα, εδώ μπροστά μου τώρα έχω το χειροποίητο του Ροζ που μπορώ να σας το δείξω. Ξεκινάμε με ακουαρέλα και μπογιές ακουαρέλα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ακριλικό χρώμα. Το Ροζ είναι φτιαγμένο με ακουαρέλα για να δώσει αυτό το πιο ανάλαφρο αποτέλεσμα. Και στην ουσία ξεκινάμε και ζωγραφίζουμε αφού έχουμε γράψει το κείμενο, γιατί το κείμενο πρέπει να είναι άρτιο, να στέκεται μόνο του, να μπορεί να στέκεται μόνο του και νοηματικά, συντακτικά, εκφραστικά. Και στη συνέχεια λοιπόν ξεκινάμε το δημιουργικό κομμάτι της εικονογράφησης και ξεκινάμε να ζωγραφίζουμε σε ειδικό χαρτί βέβαια. Και βγαίνει κάπως με αυτή τη μορφή. Αυτό δεν είναι βιβλιοδεμένο, γι' αυτό πρέπει να προσέξω μην φύγουν όλοι. Και με μια σελίδα χαρακτηριστική του Ροζ είναι αυτή. Και αυτή όμως. Ναι, αυτό. Πάρα πολύ όμορφο. Στη συνέχεια, ο επαγγελματίας εικονογράφος θα το απεικονίσει με το δικό του επαγγελματικό τρόπο, ακολουθώντας βέβαια και με πολύ σεβασμό σε αυτό που του δίνουμε. Είμαστε τυχεροί και συνεργαζόμαστε με... Αυτό είναι της εικονογράφου της Μεριλίας Φωτιάδου. Είναι μια επαγγελματίας αρχιτέκτονας, η οποία έχει όμως ως χόμπι και επάγγελμα, το κάνουμε επαγγελματισμό, την εικονογράφηση. Οπότε κάπως έτσι λειτουργεί αυτό και περνάμε από την δημιουργικότητα στην αποτύπωση με επαγγελματικό τρόπο, ώστε να μπορέσει να οδηγηθεί το βιβλίο στην έκδοση. Αυτό, και ακριβώς να οδηγηθεί και να οδηγήσει μετά, μάλλον ακριβώς στους αναγνώστες τους στα τελικά ίσως πιθανά αποτελέσματα τα οποία έχετε σαν πρόθεση.
Λοιπόν, νομίζω μου έκανε μια φοβερή πάσα σχετικά με την σημασία του άρτιου κειμένου, γιατί έχω ακριβώς ερώτηση πολύ συγκεκριμένη πάνω σε αυτό. Σαν βιβλιοπόλης, ίδια έχω βαθιά πίστη πάνω στην σημασία του άρτιου κειμένου επίσης, αλλά πολλές φορές συναντώ γονείς, πελάτες, οι οποίοι θα απορρίψουν ένα βιβλίο λόγω εκτεταμένου κειμένου ως πολύ κείμενο ή ότι ένας λόγος μου για τον οποίο μπορεί να βαρεθεί το παιδί. Οπότε θα ήθελα την γνώμη σου και σαν εκδότρια, αν δηλαδή έχεις αντιμετωπίσει κιόλας τέτοιες ενστάσεις, αλλά γενικότερα τι θα έλεγες σε έναν γονέα ο οποίος έχει αυτού του είδους τις ανησυχίες. Ναι, υπάρχει αυτή η συζήτηση. Είναι ποικιλόμορφη βέβαια. Το αν ένα κείμενο είναι πολύ ή λίγο εξαρτάται, καταρχάς είναι σχετικό, εξαρτάται από την ηλικία του παιδιού, από τη διάθεση του παιδιού να ακούσει παραμύθι πολύ λίγο ή να δει εικόνες πιο πολύ ή να περιγράψει εικόνες. Εξαρτάται από τη διαθεσιμότητα του γονιού να διαβάσει. Τα μεγάλα παραμύθια θέλουν πολύ χρόνο. Εξαρτάται και από το σχολικό επίπεδο. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά που διαβάζουν πιο πολύ, τους είναι οικία, το πολύ κείμενο τους είναι οικείο. Εμείς λοιπόν στον εκδοτικό οίκο αυτό που κάνουμε είναι δεν μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το πόσες λέξεις είναι το κάθε παραμύθι, γιατί δεν θέλουμε αυτόν τον περιορισμό στο να αποτυπώσουμε αυτό που θέλουμε να πούμε. Άρα εγώ όταν ξεκινάω να γράφω μια ιστορία, προσωπικά το κάνω έτσι. Άλλοι συγγραφείς μπορεί να το κάνουν αλλιώς ή μπορεί να απαιτείται και από τον εκδοτικό οίκο κάτι διαφορετικό. Δηλαδή μπορεί η απέτηση ή το αίτημα να είναι θέλω να γράψω ένα παραμύθι για 3 χρονών παιδιά. Τότε τα χαρακτηριστικά είναι διαφορετικά από το παραμύθι που απευθύνεται στις τελευταίες τάξεις του δημοτικού, για παράδειγμα. Εγώ δουλεύω προσωπικά ως εξής. Ξεκινάω να δουλεύω μια ιστορία ανάλογα με το τι θέλω να εκφράσω και δεν ανησυχώ καθόλου για το πόσο κείμενο θα παράξω. Μέσα σε πλαίσια βέβαια, γιατί δεν μπορώ να γράψω 50 σελίδες κείμενο για εικονογραφημένο παραμύθι, έτσι, για βιβλίο τέτοιο. Οπότε ξεκινάω και γράφω, παίρνει μορφή ιστορία, μετά με την αρχισυντάκτριά μου χτενίζουμε το κείμενο πάρα πολύ. Δηλαδή μπορεί να περάσει η διαδικασία αυτή για μας μήνες. Μπορεί και έχει τύχει, ήταν συγχρονικό. Έχουμε δουλέψει ιστορία, ας πούμε, της Φελίσσα για 9 μήνες. Με αλλαγές, μικροαλλαγές. Επίσης αυτό που θέλω να πω είναι ότι όσο πιο μικρό το κείμενο, τόσο πιο δύσκολο να είναι άρτιο και να έχει μέσα τα νοήματα τα οποία θέλουμε. Σε πολλές λέξεις μπορούμε να ανοιχτούμε κατά κάποιο τρόπο και να εκφραστούμε όχι με τόσο σφιχτό τρόπο, το οποίο απαιτείται στο μικρό κείμενο. Οπότε αυτό που συνήθως συζητάω με τους γονείς όταν με ρωτάνε ή μου εκθέτουν αυτόν τον προβληματισμό είναι ότι ένα βιβλίο μπορεί να διαβαστεί ποικιλοτρόπως. Δεν είναι απαραίτητο να κολλήσουμε, αν μου επιτρέπετε αυτή η λέξη, στο κείμενο έτσι όπως είναι. Μπορούμε να διαβάσουμε μία πρόταση από την κάθε παράγραφο. Μπορούμε να φτιάξουμε εμείς δική μας πρόταση, ο γονιός δηλαδή, όποιος διαβάζει, ο αναγνώστης. Μπορούμε να περιγράψουμε τις εικόνες. Μπορούμε να φτιάξουμε μια άλλη ιστορία δική μας που νομίζουμε ότι κολλάει ταιριάζει με τις εικόνες. Μπορούμε να κάνουμε πολλές παραλλαγές στο πώς διαβάζουμε το βιβλίο σε ένα παιδί. Το σημαντικό είναι η ενασχόληση του παιδιού με την εικόνα, με το βιβλίο και επίσης το άλλο που κάνουμε είναι ότι χρησιμοποιούμε επίτηδες λέξεις που είναι πολύπλοκες. Όχι εκτός του ηλικιακού ορίου και της καταλληλότητας, αλλά επίτηδες θέλουμε να εμπλουτίσουμε το λεξιλόγιο και όπου μπορούμε προτιμούμε τις λέξεις τις πιο ασυνήθιστες, αν θέλεις. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό και πάρα πολύ αυτή η διαδικασία, γιατί νομίζω ανέφερες και κάτι, αυτό ακριβώς το μαγικό εκεί πέρα. Δηλαδή, αυτή η περιγραφή κλειδί νομίζω είναι το ότι. Έχω το γάτο μου εδώ πέρα. Αυτό είναι το αυτή εδώ πέρα που φαίνεται. Να το αναφέρω disclaimer, γιατί προφανώς ήθελε να έρθει επίσκεψη. Είναι ακριβώς η μαγική περιγραφή, είναι ακριβώς αυτού του είδους η ευπλασία και η πλαστικότητα, τέλος πάντων, και η δημιουργική προσέγγιση ενός βιβλίου. Και νομίζω έχω και κάποιες πελάτες οι οποίες ακριβώς εφαρμόζουν ακριβώς αυτό που περιέγραψες, ότι μπορεί το παιδάκι τους να είναι λίγο πιο μικρό, αλλά ακριβώς δεν σταματάνε εκεί, δεν τους φοβίζει το κείμενο, το προσαρμόζουν στις ανάγκες, στις αναγνωστικές του παιδιού. Και οι περισσότερες κιόλας από αυτές, γιατί είναι κυρίως γυναίκες, είναι μητέρες, δεν έχουν χρόνο. Ωραία. Οπότε αυτό θα αναφέρω εκεί πέρα, ότι φυσικά έχουμε πολύ ενσυναίσθηση πάνω στο κομμάτι του ότι ναι, ο χρόνος είναι ένα θέμα και η υπομονή του παιδιού είναι ένα θέμα, αλλά έχουμε και πολύ λαμπρά παραδείγματα στην αναδιαμόρφωση του τι θα πει διαβάζω ένα βιβλίο γενικά. Και όπως ακριβώς ανέφερες, νομίζω, πολύ ορθά,
είναι ακριβώς το τι προσέγγιση τελικά δίνουμε πάνω Μμμ. στο κομμάτι ανάγνωσης. Και πάνω σε αυτό κιόλας, γιατί κιόλας ανέφερες για το ηλικιακό επίπεδο, θέλω ακριβώς να μου μοιραστείς λίγο τη γνώμη σου πάνω στις ηλικιακές προτάσεις στα βιβλία. Θα σου πω γιατί το ρωτάω βέβαια αυτό. Δεν πιστεύω ότι είναι προφανώς άσχετες ή άκυρες, αλλά πολύ συχνά κιόλας, επειδή εγώ έχω να κάνω με δίγλωσσες οικογένειες, συνήθως παιδάκια τα οποία μεγαλώνουν εδώ πέρα με την αγγλική ως πρώτη τους, συχνά η ηλικιακή πρόταση δεν συνάδει. Μμ. Οπότε, γενικά, μερικές φορές δηλαδή και πολύ έντονα αποθαρρύνω τους γονείς από το να με ρωτάνε, έχετε βιβλία για παιδάκια, ας πούμε, 3-4 χρονών. Ωραία. Γιατί λέω, το παιδάκι τι διαβάζει, ας πούμε, Μμμ. τι το ενδιαφέρει, πόσο μπορείτε να διαβάσετε. Αλλά, ας πούμε, πώς θα το συνδύαζες, ας πούμε, και επειδή ακριβώς προφανώς είσαι μια συγγραφέας, αλλά και ένας ελληνικός εκδοτικός στην Ελλάδα, αλλά έχεις και μια επαφή και με το τι γίνεται γενικά στη Βρετανία. Οπότε, τι θα έλεγες, τι θα σχολίαζες, ας πούμε, πάνω σε αυτό, στις ηλικιακές προτάσεις για τα βιβλία. Το να δώσω μία καθοδήγηση ή συμβουλή σε σχέση με την ηλικία θα ήτανε πολύ γενικό και όριστο και πολύ γενικευμένο. Συμφωνώ μαζί σου, είναι ποικιλόμορφο, εξαρτάται από το παιδί. Όχι μόνο από το γνωστικό επίπεδο, από το επίπεδο του λεξιλογίου, δεν ξέρω, το σχολικό επίπεδο, εξαρτάται από το τι του αρέσει. Υπάρχουν παιδιά που τους προτιμούν ιστορίες που διαδραματίζονται, ας πούμε, στο δάσος, στη ζούγκλα, σε μια πόλη ή έχουν αγαπημένα συγκεκριμένα ζωάκια, φιγούρες. Εξαρτάται λοιπόν από το τι του αρέσει, εξαρτάται από το τι αρέσει και στον γονιό και τι θα ήθελε ο γονιός να διαβάσει το παιδί. Για παράδειγμα, το βιβλίο «Το Λιλά» που έχει να κάνει με τον αποχωρισμό και την απώλεια, έχει τη συγκεκριμένη θεματολογία. Υπάρχουν γονείς που ψάχνουν τέτοια θεματολογία. Ναι. Επίσης, έχει να κάνει και με το τι αρέσει στο παιδί τη δεδομένη στιγμή. Γιατί μπορεί για κάποιο διάστημα ή για κάποια στιγμή, ένα βράδυ, ας πούμε, πριν από τον ύπνο, να θέλει το συγκεκριμένο βιβλίο, αν και συνήθως τους αρέσει κάποιο βιβλίο και θέλουν το ίδιο συνέχεια. Οπότε εκεί κολλάει και με αυτό μπορεί να συνδυαστεί και το ότι υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι να προσεγγίσει ένα βιβλίο. Ακριβώς. Εξαρτάται λοιπόν το κάθε παιδί τι προτίμηση έχει, τι του αρέσει, τι το εξητάρει. Μμμ. Γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει επίσης πάρα πολύ, δεν έχουμε εκπαιδευτικά βιβλία, μας ενδιαφέρει το λεξιλόγιο, αλλά μας ενδιαφέρει να διατηρήσουμε τη φαντασία του παιδιού. Μμ. Στη ζωή ερχόμαστε με πολύ ανεπτυγμένη φαντασία ως άνθρωποι, που και όλοι έχουμε φαντασία. Κάποια στιγμή, άλλοι πιο νωρίς, άλλοι πιο αργά, μειώνουμε τη δεξιότητα αυτή για διαφόρους λόγους που μάλλον δεν θα τους αναπτύξουμε τώρα, δεν τις παρούσεις. Και άρα το νούμερο 1 μέλημά μας είναι να διατηρήσουμε αυτή την πολύτιμη δεξιότητα της φαντασίας, που την έχουμε όλοι, και εμείς οι συγγραφείς, πολλές φορές όταν έχουμε αυτόν τον μπλοκ που λέμε, Βεβαίως. κάνουμε ειδικές ασκήσεις για να επαναφέρουμε τη δεξιότητα αυτή σε ψηλό επίπεδο, που είναι απαιτούμενο, προαπαιτούμενο για να μπορεί να γράψει κανείς. Οπότε μας ενδιαφέρει να διατηρήσουμε αυτή την πολύ σπουδαία δεξιότητα της φαντασίας. Και το άλλο που ήθελα να πω είναι ότι συνήθως τα παιδιά διαβάζουν για ιστορίες που έχουν να κάνουν με ζωικές φιγούρες, με ζωάκια κλπ. Μέχρι ίσως Τετάρτη, Πέμπτη, μπορεί και σε όλο το δημοτικό, και αυτό ποικίλει. Ναι. Οπότε εξαρτάται και από αυτό το τι θα επιλέξει. Εμείς έχουμε τα 2 πρώτα μας βιβλία, είναι διαδραματίζονται στο ζωικό βασίλειο. Μετά φέρνουμε ανθρωπόμορφες φιγούρες, στη Φελίσια, και στο Λιλά έχουμε μία μίξη. Οπότε εξαρτάται και από αυτό. Ε, Ναι. Πολύ ενδιαφέρον βασικά αυτό κιόλας που λες, γιατί τώρα θυμήθηκα ακριβώς περιστατικά γονέων οι οποίοι οι ίδιοι πάλι θα απορρίψουν ένα βιβλίο ως πολύ παιδικό, ακριβώς γιατί θα έχει ζωάκια σαν κυρίως χαρακτήρες ή φιγούρες, ενώ το παιδί είναι πολύ φανερά, ελκύεται πολύ φανερά από αυτό το βιβλίο. Και κάτι σπάει μέσα μου πάντα. Και φυσικά, εντάξει, το οποίο ζωάκι, εντάξει, μπορεί να είναι η Peppa Pig, okay? Μπορεί να είναι η Peppa το γουρουνάκι, το οποίο το καταλαβαίνω, έχει ένα συγκεκριμένο κοινό, και καταλαβαίνω επίσης πώς και οι γονείς μπορεί να αντιδρούν απέναντι στην Πέπα. Αλλά από την άλλη, δεν μπορείς να αρνηθείς εκείνη την ώρα ότι βλέπεις το παιδί ότι ελκύεται, παραδείγματος χάρη, από το γνώριμο, από το ζωάκι, παρότι μπορεί να είναι λίγο πιο η ηλικία του, δηλαδή, τουλάχιστον βιολογικά, να είναι λίγο πιο περασμένη από αυτό το Ναι. επίπεδο. Κατά τη γνώμη μου, μπερδευόμαστε λίγο με τα ταμπού. Ας πούμε, όχι Φελίσια, η Μπουμπού, η Πασχαλίτσα, είναι συμβολισμός. Η Πασχαλίτσα είναι όλοι μας που βρισκόμαστε σε νέες συνθήκες, άγνωστες, και πρέπει να επιβιώσουμε και να περάσουμε και καλά για να αξίζει τον κόπο. Οπότε τα παιδιά το ξέρουν αυτό, και μέσα από φιγούρες που δεν είναι ανθρωπόμορφες, είναι η Πασχαλίτσα, ο ροζ ιπποπόταμος, το λιλά μαλλιά ή το κόκκινο ελάφι.
βλέπουν ποιότητες και χαρακτηριστικά τους και έτσι αυτό δεν αποτελεί εμπόδιο, όπως αποτελεί ίσως σε κάποιους ενήλικες που έχουμε λιγάκι μειώσει τη δεξιότητα αυτή της φαντασίας ή πολύ. Αυτό και μου αρέσει που ακριβώς πάλι έρχεται αυτή η διατήρηση της φαντασίας και η ανάγκη να τον θρέφουμε τον μη, γιατί ακριβώς τον έχουμε χάσει πολύ συστηματικά, αναπόφευκτα, αλλά συστηματικά. Αλλά δεν είναι αναπόφευκτη και η παντελής απώλεια. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό σαν ενήλικες. Και αυτό με Η φέρνει φαντασία είναι, αν με επιτρέπεις σε αυτό το σημείο, γιατί παρακαλώ. επανέρχομαι κι εγώ λοιπόν σε αυτή στην έννοια και στη δεξιότητα της φαντασίας. Η φαντασία δεν είναι η δεξιότητα που απλώς μας ταξιδεύει. Είναι μια πολύ βαθύτερης σημασίας δεξιότητα με την οποία μπορούμε να λύνουμε προβλήματα και να βλέπουμε πάντα ή πολλές φορές, πάντα θα τολμήσω να το πω, την καλή πλευρά, την πλευρά της λύσης, την πλευρά της διεξόδου. Θα διαβάσετε σε επιστημονικά περιοδικά και σε μελέτες που έχουν γίνει ότι η φαντασία είναι η δεξιότητα που είναι κεντρική στο problem solving. Οπότε είναι απολύτως απαραίτητη και εμείς πρεσβεύουμε στο να μην την περιορίζουμε. Οπότε μέσα από τις ιστορίες αυτές που έχουν, ξέρεις, στα βιβλία τα εικονογραφημένα και τις ιστορίες αυτές, και στις ιστορίες αυτές όσο πιο έξω από το out of the box πάω να μεταφράσω σενάριο. Ναι, ξέρω, έξω το κουτί. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν κι εγώ. Ωραία, οπότε ναι, ο ροζ υποπόταμος που τους μάθαινε να ζωγραφίζουν είναι μέσα. Ναι, οι λαμπυρίδες του βυθού που δεν υπάρχουν αυτές. Είναι μία μίξη μεταξύ, λειτουργήσε ως έτσι η φαντασία μου, πηγολαμπίδες που μπορούν να ζουν και στο βυθό όμως. Και εκεί ο συμβολισμός είναι όσο πιο πολύ μιλάω στις λαμπυρίδες του βυθού, τόσο πιο πολύ έρχονται προς την επιφάνεια και φωτίζουν. Άρα με φωτίζουν γιατί απελευθερώνομαι, μιλάω, εκφράζω και εκφράζομαι. Οπότε όσο πιο πολύ φαντασία, τόσο πιο ελεύθερη έκφραση νομίζω. Ακριβώς αυτό νομίζω. Αν κάποιος πρέπει να κρατήσει κάτι από αυτή τη συνέντευξη, είναι σίγουρα αυτό. Βέβαια, μου θύμισε τώρα με τις πηγολαμπίδες, τελείως παρένθεση, η ζωή του Πι, που έχει μια σκηνή όπου ακριβώς, γιατί υπάρχουν εκείνα κάποια λαμπυρίζοντα έντομα σε μια παραλία, αυτά τα πράγματα υπάρχουν. Εγώ αυτό κατευθείαν σκέφτηκα καλά, πριν δω καν το εξώφυλλο της Φελίσια. Με το που είδα και τη Φελίσια, κατευθείαν σκέφτηκα ακριβώς αυτή την ονειρική σκηνή όπου αυτά τα εντομάκια στην ουσία αρχίζουν και φωσφορίζουν στην παραλία πάνω, γιατί τα ξεβράζει το κύμα. Και ήθελα να πω ότι τελικά δεν είναι και τόσο δηλαδή, μακριά και η φαντασία και από πράγματι ζωάκια τα οποία υπάρχουν. Δηλαδή αυτά τα έντομα πράγματι υπάρχουν. Και πάλι μου έκανες φανταστική πάσα και περνάω στην τελευταία μου ερώτηση για σήμερα, γιατί ακριβώς μιλάμε για τους γονείς. Νομίζω έθεσες πολύ ωραία το κομμάτι του τι ακριβώς καταλαβαίνουμε με τον όρο φαντασία. Γιατί πολύ συχνά κιόλας άνθρωποι, δεν θα πω μόνο γονείς, την χρησιμοποιούν και σε μια λέξη υποδέστερης λίγο σημασίας. Έχουμε τη λέξη φαντασιόπληκτος στα ελληνικά. Οπότε, ακριβώς, νομίζω έθεσες πολύ σωστά στη βάση του το πόσο είναι μια δημιουργική δύναμη. Είναι ένας δημιουργικός μυς, ο οποίος δεν έχει να κάνει μόνο με δεν ξέρω, με το να ζει κάποιος εκτός πραγματικότητας, όπως πολλοί κόσμος συχνά το συνδέει, και ειδικά πολλοί ενήλικες κιόλας, το οποίο δείχνει ακριβώς και το τι χρειάζεται να ξεμάθουμε. Οπότε πάνω σε αυτό το ξεμαθαίνουμε λίγο. Έχετε πει και έχεις πει και ήδη ότι κάνετε σεμινάρια γονέων πάνω στην συναισθηματική ενημερότητα, όπως μου εισήγαγες πάρα πολύ ωραία τον όρο του emotional literacy και συγκινήθηκα. Στη διαχείριση όμως και την αποδοχή συναισθημάτων. Και επίσης ανέφερε σε μία από τις συζητήσεις μας ότι αυτό είναι προετοιμασία για την ψυχολογία, ότι δεν είναι εδώ πέρα αυτά τα σεμινάρια για να αντικαταστήσουν την ψυχολογική παρέμβαση. Ωραία, το οποίο δεν ξέρω και αν είναι κάτι το οποίο καταλαβαίνει ο κόσμος πολύ συχνά όταν μιλάμε για αυτά τα σεμινάρια. Οπότε, θα ήθελες να πεις κάποια πράγματα πάνω σε αυτό, να δώσεις κάποιες πληροφορίες στον κόσμο ο οποίος ενδιαφέρεται να μάθει σε σχολεία τα οποία μπορεί να ενδιαφέρονται για είτε online σεμινάρια, δεν ξέρω αν κάνετε, είτε διαζώσεις. Ναι, αυτό που έχουμε κάνει, έχουμε δουλέψει με βάση το βιβλίο «Το πέμπτο μας στη Φελίσια» και τις λαμπυρίδες του βυθού, το οποίο έχει δουλευτεί και με τη βοήθεια ψυχοπαιδαγωγού και ψυχολόγου. Μας ενδιαφέρει η διαχείριση του συναισθήματος από την πλευρά της φυσιολογίας. Δεν έχουμε το expertise της ψυχολογίας. Αυτό είναι μια άλλη και πολύ σημαντικό πεδίο. Εμείς μιλάμε λίγο πιο πριν
με έναν τρόπο που στην ουσία περιγράφει τις σωματικές εκδηλώσεις, τις εκδηλώσεις των συναισθημάτων στο σώμα, από την πλευρά της φυσιολογίας. Επειδή προέρχομαι από την πειραματική φυσιολογία στην ιατρική της Αθήνας εδώ, και κάνουμε εκεί έρευνα σε σχέση με την άσκηση και τις ορμόνες του στρες και γενικότερα έχουμε γνώση σε σχέση με τη φυσιολογία του στρες, αλλά και της χαλάρωσης. Αυτό που κάνουμε είναι εφαρμόζουμε αυτή τη γνώση για να μιλήσουμε για το συναίσθημα. Άρα, για παράδειγμα, όταν νιώθω λύπη, αυτό που κάνει το σώμα είναι αυτό το κλείσιμο, την κατήφια, την ανάγκη για έκφραση μέσω του κλάματος. Στην κοινωνία στερεοτυπικά λέμε έλα, τα καλά παιδιά δεν κλαίνε, έλα, τα αγόρια δεν κλαίνε, όμως εμείς αυτό πάμε στον αντίποδα αυτού πάμε να αναστρέψουμε και να πούμε ότι, κοίταξε, είναι τμήμα της φυσιολογίας. Άρα της φυσιολογίας εννοώ φυσιολογικής απάντησης του οργανισμού. Άρα γιατί να μην το δούμε έτσι, γιατί να μην το αποδεχτούμε και να το φροντίσουμε λίγο. Οπότε όταν νιώθω λύπη και θέλω να εκφράσω με κλάμα, γιατί να μην το κάνω. Στην ουσία αυτό έτσι πολύ επιγραμματικά μιλώντας. Με αυτό καταπιανόμαστε και τρέχουμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα σε σχολεία για εκπαιδευτικούς ή και γονείς που θέλουν να επιμορφωθούν σε σχέση με τη συναισθηματική ενημερότητα και το πώς τα συναισθήματα εκδηλώνονται στο σώμα. Άλλο ένα παράδειγμα είναι όταν θυμώνω, σφίγγουν οι μύες των χεριών, οι μύες των χεριών και των ποδιών. Σφίγγω γροθιά. Αυτή είναι μια αντίδραση από τη φυσιολογία. Όταν θυμώνω, νιώθω ενδεχομένως απειλή. Οπότε το σώμα παίρνει το σήμα ότι θα μπω σε συναγερμό τώρα για να δω αν πρέπει ή να μείνω και να μπω στη μάχη ή να τρέξω για να σωθώ. Θυμίζω στην παλιά εποχή, εξελικτικά, ο άνθρωπος έπρεπε να παλέψει το λιοντάρι που εμφανίστηκε μπροστά του και το απείλησε ή να τρέξει να σωθεί. Οπότε είναι κομμάτι της φυσιολογίας. Αυξάνεται η καρδιακή συχνότητα για να είμαι σε ετοιμότητα για να κάνω το α ή το β και ούτω καθεξής. Όποιος διαβάσει, για όποιον θελήσει ή έχει τη Φελίσια και διαβάσει τη Φελίσια, το βιβλίο το μπλε, θα δει ότι περιγράφονται αυτά μέσα στην ιστορία της Φελίσιας με έναν τρόπο που δεν είναι εκπαιδευτικός, σαν να κάνουμε μάθημα, αλλά οι αντιδράσεις και τα συναισθήματα της Φελίσιας περιγράφονται με αυτόν τον τρόπο, με βάση τη φυσιολογία του ανθρωπίνου σώματος. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, αν προφανώς οποιοσδήποτε οργανισμός ή σύλλογος γονέων ενδιαφέρεται, θα μπορούσαν να έρθουν σε επαφή απευθείας μαζί σας μέσω του εκδοτικού για οποιαδήποτε συζήτηση τουλάχιστον και οργάνωση περαιτέρω τέτοιων σεμιναρίων. Ναι, βεβαίως. Το τρέχουμε, όπως είπα, πιλωτικά το πρόγραμμα. Είναι πολύ καλά, το έχουν καλωσορίσει οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Σε όσα σχολεία έχουμε τύχει να βρεθούμε και την τιμή. Οπότε, για όποιες πληροφορίες, μπορούμε να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα. Ωραία. Όλα αυτά θα τα παραθέσω φυσικά και στην περιγραφή του βίντεο, αλλά φυσικά ψάξτε και στο Google το onceuponabook.gr, ακολουθήστε τους στο Instagram και στο Facebook, όπου ακριβώς μπορείτε να έχετε και μια πιο άμεση επαφή μαζί τους. Εγώ να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Μαρία μου, για την υπέροχη συζήτηση. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να είχα καλύτερη καλεσμένη για την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου. Είσαι πάνω σε μια συζήτηση παντός επιστητού για όλα όσα νομίζω θα έπρεπε να μας απασχολούν και να μας ενδιαφέρουν γύρω από το παιδικό βιβλίο. Είμαι η Παυλίνα Κωνσταράκου, με το Διαβάζω Greek Books και αυτή ήταν η συνέντευξή μας με την ιδρύτρια και συγγραφέα Δ. Μαρία Δουρίδα-Μηταράκη του εκδοτικού οίκου Once Upon a Book. Από εμάς μια πολύ καλή ημέρα. Μαρία, σε ευχαριστούμε και πάλι. Και όπως είπα, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα βιβλία θα είναι διαθέσιμα στο διαβάζω.co.uk και τα 5, έτσι. Καλώς των πραγμάτων. Για προπαραγγελία προς το παρόν, αλλά αναμένουμε και στοκ καλώς εχόντων, ξαναλέω, των πραγμάτων πολύ πολύ σύντομα από εμάς. Καλή σας ημέρα.